Πώς η τηγανοκίνηση μπορεί να συμβάλλει στην προοπτική ενός αειφόρου σχολείου? Η τηγανοκίνηση έχει δημιουργηθεί στην βάση της υποστήριξης του αειφόρου σχολείου. Δηλαδή, στο πρώτο της κομμάτι, το εκπαιδευτικό, έχει να κάνει με τη μεταφορά των τεχνολογιών, των πράσινων τεχνολογιών, μέσα στο αναλυτικό πρόγραμμα ως τυπική και μη τυπική εκπαίδευση. Το δεύτερο της κομμάτι έχει να κάνει με το οικονομικό σκέλος, το οποίο προφανώς αφορά τη συλλογή των λαδιών και τη μεταπώληση των λαδιών με τρόπο έτσι ώστε όλα τα έσοδα να έρχονται για την αγορά των τεχνολογιών που είπαμε, έτσι ώστε το σχολείο να έχει μια υποδομή σωστή στα θέματα της αειφορίας. Και το τρίτο έχει να κάνει με υποστήριξη δράσεων ανοιχτού σχολείου, που έχει να κάνει καθαρά με την αλληλεπίδραση του σχολείου μαζί με την κοινότητα της περιοχής. Είσαστε ευχαριστημένος από τη μέχρι τώρα πορεία του προγράμματος και πώς το βλέπετε να συνεχίζει στο μέλλον? Θα έλεγα ότι η τηγανοκίνηση είναι το πρώτο πρόγραμμα που μέσα στον δεύτερο του χρόνο λειτουργίας έφτασαν τα 320 σχολεία να συμμετέχουν και πολύ περισσότερα αναμένονται αμέσως μετά. Επίσης, είχε την υποστήριξη την ανοιχτή του Υπουργείου Οικονομικών με τη δυνατότητα να φτάνει οικονομικά το λάδι στα 500 ευρώ ανατόνο. Δηλαδή, κάθε σχολείο όταν συμπληρώνει έναν τόνο να παίρνει 500 ευρώ, οπότε μπορεί παίρνοντας 2 ή 3 τόνους, 3 τόνους το χρόνο, να φτάνει σε μια μεγάλη ποσότητα σημαντική χρημάτων. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι όλα θα πάνε κατευχήν, συνεχίζει το πρόγραμμα με δράσεις καινούριες οι οποίες θα υποστηρίξουν το αειφόρο σχολείο. Ευχαριστούμε πολύ.